σε ένα επεισόδιο των Σοπράνος κάθεται και τσακώνεται κλασικά ο Τόνι, δεν θυμάμαι με ποιον, με κάποιον από τον γκάνγκ. Τέλος πάντων, και του λέει ότι τους βάζει φωνές και τους λέει ότι το να συζητάς για το παρελθόν είναι το χειρότερο πράγμα σε μια συζήτηση, ρε παιδί μου, να κάνεις μια κουβέντα. The lowest form of conversation. Χαρακτηριστικά. Το μου έχει μείνει. Και ξέρεις, και αυτή η ηλικία, ρε παιδί μου, τώρα έχει τα 40 που τα βλέπεις λίγο αλλιώς τα πράγματα, αλλάζει λίγο η φάση της ζωής σου, τα κάνεις κάπως με έναν διαφορετικό τρόπο από ό,τι είχες συνηθίσει να τα κάνεις. Οπότε είναι το πιο εύκολο να πες την παγίδα της νοσταλγίας και του παρελθόντος. Η οποία νοσταλγία για μένα, να σου πω την αλήθεια, είναι ρε παιδί μου σαν είναι κοροναγράμματα, είναι δίκοπο. Εντάξει. Τη μία, ωραία, τι καλά, από την άλλη όμως, εντάξει, ξέρω, δηλαδή προχωρά. Άλλαξε. Ξέρεις τι, νομίζω ότι επειδή θα πάμε στην ουσία για το ελληνικό καλοκαίρι, θα τα πούμε όλα αυτά. Το βλέπουνε. Ναι, όχι. Το δίνω πάσα για αυτό που θα πω. Ρε παιδί μου, στη συγκεκριμένη περίπτωση δεν είναι ότι. Ωραία, έχουμε αλλάξει κι εμείς προφανώς. Δεν θέλουμε ούτε καν τα πράγματα που κάναμε στα 18. Αλλά έχει αλλάξει. Δεν είναι 18. Είναι τα 28, τα 30. Ναι, οκ. Δηλαδή δεν θα νοσταλγήσω ποτέ τα 18. Όχι, αλλά. Στα 18 θα νοσταλγήσω απλά την ηλικία. Το μυαλό που είχα δεν ήταν. Ναι, οκ. Αλλά θέλω να πω δεν είναι ότι έχουμε αλλάξει εμείς μόνο. Έχει αλλάξει η φάση, ρε παιδί μου. Δηλαδή... Ναι, αλλά και εκεί τι κάνεις, δεν πρέπει κάπως να προσαρμοστείς. Δηλαδή να προσαρμοστείς δεν σου λέω, δεν το λέω. Ναι, οκ, προφανώς. Αλλά νομίζω ότι πιο πολύ δεν νοσταλγώ. Δηλαδή και εγώ δεν νοσταλγώ ποτέ να πω τι ωραία που περνούσαμε τότε, δεν μπορούμε να το κάνουμε πια, δεν. Μου λείπουν πιο πρακτικά πράγματα. Εντάξει, εγώ σου είπα, το έχουμε ξαναπεί και από αυτό το μικρόφωνο. Από αυτό το μετερίζει, εγώ θα έλεγα. Πολλές φορές η λέξη κλειδί, ρε παιδί μου, είναι η ανεμελιά. Που εγώ, εμένα μόνο αυτό μου λείπει. Δηλαδή δεν είναι θέμα να νοσταλγήσω, απλά είναι η ανεμελιά. Και ότι την ανεμελιά, ας πούμε, που μπορεί να την είχες κάποτε 2-3 φορές την εβδομάδα, μετά την είχες 3 φορές το μήνα, μετά την έχεις φτάνει σε ένα σημείο που την έχεις 2 φορές το χρόνο. Ναι, δεν την έχεις ούτε το καλοκαίρι. Δηλαδή και το καλοκαίρι, είσαι σε μια παραλία χαλαρός. Κάτι θα σαν χώνει πάλι, δεν. Όχι, εντάξει, εκείνες τις εβδομάδες δηλαδή των διακοπών νομίζω δεν με. Ναι. Δηλαδή, ξέρεις τι γίνεται. Την πρώτη εβδομάδα είσαι λίγο στην τσίτα, αλλά την δεύτερη και την τρίτη μετά χαλαρώνει. Την τρίτη δεν ξέρω ποιος είμαι. Ναι, εντάξει. Πού βρίσκομαι, τι κάνω. Εντάξει, δηλαδή έχω ξεχάσει. Που είναι 24, που ερχόμαστε. Ναι, όχι, δεν σου λέει απαραίτητα για τη δουλειά. Μπαίνω στο Google Maps και βάζω 24 media οδός. Δεν σου λέει απαραίτητα για τη δουλειά. Γιατί καμιά φορά, ρε παιδί. Και νομίζω ότι είναι και ωραίο, ρε παιδί μου. Συγγνώμη που σε διακόπτω και μιλάω όλη την ώρα πάνω από σένα. Δεν θα πάει έτσι όλο το τέτοιο. Αλλά θέλω να σου πω ότι το καλοκαίρι καταφέρνω, ρε παιδί, μια εβδομάδα να αποσυμπιεστώ και να ξεχάσω. Απλά ξεστή. Να ξεχάσω. Ποια είναι η παγίδα. Ότι πολλές φορές όταν είσαι πολύ χαλαρός, σου κάνει άλλα άγχη, ρε παιδί μου. Δηλαδή, αφήνεσαι εντελώς και μπορεί να χωθείς για πράγματα που δεν περίμενες ποτέ θα χωθείς. Ναι, να σου πω κάτι. Προφανώς πριν 10-15 χρόνια που πήγαινες, έπαιρνες εισιτήριο, δεν έκλεινες καν εισιτήριο. Πότε θα φύγω 7 Αυγούστου. Α, ωραία, πάω 7 Αυγούστου να κλείσω εισιτήριο στο καράβι. Ναι. Τώρα πρέπει. Τι έχουμε σήμερα 10 Ιουλίου. 10 Ιουλίου. Πρέπει να κλείσεις για τις 10 Αυγούστου στο νησί που θα είσαι, που θα φας. Αυτό, ρε φίλε, εμένα μου φαίνεται μπουρδα. Δηλαδή θέλω να σου πω, δεν είναι διακοπές αυτό το πράγμα. Και εγώ θυμάμαι. Και δεν είναι θέμα. Το κάνω σε όλο το χρόνο αυτό το πράγμα. Έχεις πρόγραμμα όλο το χρόνο. Πού είναι η ανεμελιά. Σου λέω εκεί. Επιστρέφω στη λέξη ανεμελιά. Αυτό είναι. Ναι. Όχι, αυτό είναι πλέον. Ειδικά στις Κυκλάδες, ας πούμε, δεν γίνεται. Άμα πας στις Κυκλάδες τον Αύγουστο και δεν έχεις κανονίσει που θα φας το βράδυ, απλά θα είσαι σε ένα αμάξι και θα πηγαίνω έρχεσαι μέχρι να βρεις κάποιο να φας ή θα φας άσχημα. Βέβαια, αυτό που σου είπα πριν, ότι είναι δίκοπο μαχαίρι η νοσταλγία. Ναι, εντάξει, προτιμούσα να μπορείς να βρεις έναν προορισμό στις Κυκλάδες και να κλείσεις τελευταία στιγμή και να μείνεις σε ένα απλό ενοικιαζόμενο, είτε είχε κλιματισμό είτε δεν έχει, 2 εβδομάδες ξέρω εγώ τον Αύγουστο. Ενώ τώρα θα πρέπει να μπεις στο Booking, στο Airbnb, σε όλες τις πλατφόρμες, να κλείσεις διακοπές από το Μάρτιο, να έχεις κανονίσει ήδη τις αδειές σου. Ναι, εντάξει, οκ. Αυτό το
Επίσης, το προτιμώ. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι ξέρεις, δεν κάνεις ένα adjust στην καθημερινότητα. Ναι, εννοείται. Μα αντικειμενικά όλοι αυτό κάνουν. Απλά κλείνουν νωρίτερα, ξέρω εγώ. Καλά, όσοι μπορούν. Δεν είναι μόνο αυτό, ναι, γιατί πλέον το 2 εβδομάδες στις Κυκλάδες πια είναι οριακά. Τώρα όχι, δεν γίνεται. Ρε, είναι πολύ δύσκολο για τον περισσότερο κόσμο και πολλοί ας πούμε διαλέγουν να κάνουν και σπαστές διακοπές, δηλαδή είτε τριήμερα να κολλήσουν μέρες Σαββατοκύριακα και να φύγουν, να κάνουν 3-4 τριήμερα, ξέρω εγώ, και κάπως έτσι να μαζέψουν. Ναι, ή μέρες. Έχουν ξαναγίνει φοβερά hot τα εξοχικά. Ναι. Δηλαδή από εκεί που το εξοχικό το είχες, ξέρεις ότι θα πάω τις διακοπές μου και το 2-3 Σαββατοκύριακα θα πάω εξοχικό σαν έξτρα. Ναι, αλλά αυτό σου λέει, εκεί έρχεται η ζωή που στο κάνει πιο εύκολο. Ειδικά αν μπει στην εξίσωση η οικογένεια και οι απαιτήσεις. Αλλά... ότι κατάλαβες ότι δεν έχεις να προσέξεις μόνο τον εαυτό σου ή του συντρόφου σου, αλλά έχεις και ένα εξαρτώμενο 2-3 εξαρτώμενα μέλη, ας πούμε, που έχουν τις ανάγκες τους και δεν θα σε περιμένουν να κάνεις εσύ τη φάση σου. Ναι, να κλείσεις, να δηλαδή, κάνεις. Κάνει τη φάση σου, αλλά απλά ξέρεις το επόμενο πρωί και αυτά θα περάσουν σαν οδροστοτήρες από πάνω σου, γιατί δεν τους νοιάζει τι έκανες το προηγούμενο βράδυ, πόσο ήπιες, τι ώρα κοιμήθηκες. Ξέρεις, δεν τα απασχολούν αυτά. Απλά πιστεύω ότι είναι συνδυασμός. Δηλαδή είναι αυτό που λες, σε τι φάση ζωής είσαι, και είναι και ότι ξέρεις, έχει γίνει έτσι πια το ελληνικό καλοκαίρι που βλέπεις και νεότερους, ρε παιδί μου, και 20άριδες, 25άριδες, που μπορούν να πάνε διακοπές στο εξοχικό του ενός, γιατί δεν τους βγαίνουν τα λεφτά να πάνε. Καλά, ναι, προφανώς. Ή θα πάνε για κάμπινγκ, ξέρω εγώ. Ναι. Θα πάνε μια εβδομάδα ελεύθερο κάμπινγκ, γιατί σου λέει έτσι δεν πληρώνουμε διαμονή. Το οποίο, ξέρεις, εγώ όταν ήμουν μικρός, ας πούμε, το ελεύθερο κάμπινγκ κάναμε, αλλά το κάναμε, ξέρεις, για τη φάση 2-3 μέρες. Και τις υπόλοιπες διακοπές μέναμε σε δωμάτιο σαν άνθρωποι, ξέρεις. Δεν το κάναμε για οικονομικούς λόγους. Εντάξει, δεν έχει να κάνει όμως. Το κάμπινγκ, θέλω να σου πω, δεν έχει να κάνει μόνο με το. Ναι, προφανώς έχει να κάνει και με οικονομικούς λόγους, αλλά υπάρχουν και άλλοι που. Ναι, εντάξει, εννοείται. Αλλά εντάξει. Ξέρω κόσμο που πάει ένα μήνα κάπου για ελεύθερο κάμπινγκ ή 3 εβδομάδες, όσο μπορεί να πάρει άδεια, που εντάξει. Δεν μπορείς πια να μείνεις 3 εβδομάδες κάπου πληρώνοντας κάθε βράδυ κατάλημα. Επίσης, κάτι άλλο που έχω παρατηρήσει στο ελληνικό καλοκαίρι πλέον, γιατί μπήκα και σε αυτό τον Κικαιώνα, άνοιξα αυτή την κερκόπορτα και να πάρω τηλέφωνα και να κλείσω. Ναι. Δηλαδή είχα να το κάνω πολλά χρόνια. Άγχος, ρε φίλε, πολύ άγχος. Ναι. Δηλαδή, πολύ στρες. Είναι δύσκολο και... Και ξέρεις, είναι ο καπιταλισμός στο πικ του. Δηλαδή, θέλω να σου πω, ξεκινάς, ας πούμε, και λες θα βρω ένα δωμάτιο που θα κάνει χ. Τρως τα πακέτα σου, γιατί αυτό που κάνει χ είναι ένα χρέπι, δηλαδή τίποτα, τρόγλι. Ναι. Λες, εντάξει, ξέρεις τι, δεν θα πάω. Θα πάω 2 χ. Διπλασιάζεις. Μετά βρίσκεις κάτι που λες, εντάξει, ok, basic, αυτό μου κάνει, πώς το λένε, όπου σου πετάει και κάτι άλλο που είναι 50% πιο ακριβό. Και λες, εντάξει, φίλε, θα πάω σε αυτό, ναι, μου αξίζει, ξέρω εγώ. Και εκεί ξαφνικά έχει εκτιναχθεί ένα budget και έχει πάει το budget, ξέρω εγώ, επί 2 επί 3. Και αρχίζει να λες, μήπως κόψω καμιά μέρα, μήπως. Ναι, αλλά μετά λες και μια ζωή την έχουμε και. Ναι, εντάξει, και η αλήθεια είναι ότι οι διακοπές του Αυγούστου είναι και. Τι είναι, οι διακοπές του Αυγούστου δεν είναι. Εγώ να σου πω κάτι. Είναι το πιο σίγουρο κάθε χρόνο. Δεν διαπραγματεύονται. Δηλαδή, διακοπές είναι τον Αύγουστο. Ναι. Sorry, δηλαδή δεν μπορώ αυτό το πράγμα ότι εγώ φεύγω την άλλη εβδομάδα και γυρνάω 29 Ιουλίου, 28 Ιουλίου. Και τώρα, τι θα κάνεις τον Αύγουστο. Ναι. Όχι. Άδεια τσιού. Δεν πούμε τίποτα. Όχι, με τίποτα. Εκτός κι αν το σπάσεις, φύγεις μια εβδομάδα τον Ιούλιο και φύγεις και τον Αύγουστο. Εντάξει, οκ. Ξέρεις, το σπάσεις έτσι κάπως. Κοίτα, έχω φτιάξει έτσι το mindset, όπου δεν με ενοχλεί να κάτσω τον Ιούλιο στην Αθήνα. Με ενοχλεί τον Αύγουστο. Τον Αύγουστο δεν την παλεύω. Απλά το καταλαβαίνω και εγώ βαριέμαι το πάρα πολύ τον Αύγουστο στην Αθήνα, αλλά η αλήθεια είναι ότι τα χαίρεσαι πολύ περισσότερο τα νησιά τον Ιούλιο. Συμφωνώ, και επίσης σε αυτό που έχω. Κοίταξε, που έχω αλλάξει άποψη, γιατί αυτό είμαστε. Αλλάζουμε άποψη. Δεν είναι ότι αυτό που πιστεύαμε κάποτε το πιστεύουμε για πάντα. Ενώ κάποτε μου φαίνονταν ακραίο το να κάνεις διακοπές το Σεπτέμβρη. Ότι πάω από αυτοί πάνε διακοπές το Σεπτέμβρη, είναι κάτι τους λείπει, ένα ένσημο, είναι τρελή. Ρε φίλε, έτσι όπως έχει γίνει το καλοκαίρι και με την κλιματική κρίση. Την πιστεύεις έτσι, δεν είσαι κανένας αρνητής. Δηλαδή, πιστεύω ότι ζω, τη βιώνω. Με τις φωτιές, τους καύσονες των 45 βαθμών, το ότι δεν ξέρεις
τι καιρός θα σου ξημερώσει. Κοίταξε, και υπάρχει και αίσθηση του κινδύνου, ας πούμε, στο καλοκαίρι. Δεν μιλάω τώρα να πνιγείς στη θάλασσα, αλλά από τη ζέστη και από όλα αυτά και τις φωτιές. Δηλαδή, χτες και εγώ ήταν ολοπός, ξέρω εγώ. Τι έλεγα, ναι, ότι έτσι όπως έχει γίνει λοιπόν με την φωτιά, ναι, είναι πολύ ok να μετακινήσεις, ξέρω εγώ, λίγο τις διακοπές προς τα πίσω. Αλλά όχι μέσα Ιουλίου, γιατί και μέσα Ιουλίου είναι χειρότερα νομίζω. Τα ίδια. Δηλαδή τώρα τελείωσε ο καύσωνας των 100 ώρων. Ναι. Θέλω να σου πω. Εντάξει, και ο Σεπτέμβρης, ωραία, το καταλαβαίνω να πας διακοπές Σεπτέμβρη. Όχι, εγώ σου λέω ότι είμαι πιο διαλλακτικός αυτό, δηλαδή είναι πολύ ok. Ναι, θα σου πω, ρε παιδί μου, το ακούω. Καταλαβαίνω τα πλεονεκτήματα, βρίσκεις πολύ πιο εύκολα δωμάτια, είναι πιο φτηνά. Έχει λιγότερο κόσμο κλπ. Απ' την άλλη, πιστεύω ότι αν κάτσω όλο το καλοκαίρι στην Αθήνα για να φύγω το Σεπτέμβρη, θα κυκλοφορώ σαν τον τρελό. Δηλαδή. Να φύγεις, ξέρω εγώ, τώρα έτσι όπως πέφτει, που είναι 15 Αύγουστος, είναι Παρασκευή, να έχεις τελευταία μέρα 14, να ξεκινήσει η άδεια στις 18. 18 και να πάρεις και την πρώτη εβδομάδα Σεπτέμβρη. Εντάξει, αυτό ok, ναι. Αυτό τώρα το να κάτσεις εσύ εδώ πέρα να δουλεύεις μέχρι τις 24 Αυγούστου και να πεις φεύγω την τελευταία εβδομάδα του Αυγούστου και τις 2 πρώτη Σεπτέμβρη, εντάξει, οκ. Το ακούω. Απλά δεν είναι για μένα. Κουράγιο στο πώς θα βγάλεις τον. Δεν είναι για μένα, γιατί ναι, πιστεύω θα κυκλοφορώ κανονικά. Δηλαδή σαν τον τρελό, θα μιλάω μόνος μου. Ναι, και εγώ δεν. Μια φορά έχω κάνει καλοκαίρι, όλο το καλοκαίρι τον Αύγουστο στην Αθήνα και ήταν δραματικές. Και εγώ μίλαγα μόνος μου στο κολονάκι, περπάταγα και φώναζα. Ναι. Δηλαδή δεν γίνονταν. Ποτέ. Δεν έχω κάτσει ποτέ. Έχω κάτσει μόνο τη χρονιά των Ολυμπιακών Αγώνων το 15 Αύγουστο στην Αθήνα. Αλλά ήταν η χρονιά που είχα τελειώσει σχολείο, οπότε έκανα διακοπές όλο το καλοκαίρι. Εντάξει, έτυχε να είμαι εκείνες τις μέρες στην Αθήνα που ήταν και Ολυμπιακοί Αγώνες. Εντάξει, οκ. Αλλά ρε παιδί μου, εγώ θυμάμαι γενικά ότι όταν ήμασταν, και δεν το λέω, πάλι δεν έχει να κάνει με εμάς, έχει να κάνει με το πώς ήταν η φάση. Θυμάμαι, ας πούμε, φοιτητές να είμαστε με τους φίλους μου και να αποφασίζουμε ότι θα πάμε κάπου μια μέρα πριν. Καλά, ναι, ρε, τρομερό. Φοβερό, ναι, έχουμε πάει το έτσι. Οποίο, ναι, μας έπαιρνε να το κάνουμε γιατί είμαστε φοιτητές. Αλλά ήταν και έτσι η κατάσταση. Μπορούσες να σηκώσεις ένα τηλέφωνο και να βρεις δωμάτιο την επόμενη μέρα. Ναι. Ή ακόμα και να πας εκεί και να βρεις δωμάτιο μπορούσες. Υπήρχε αυτή η δυνατότητα. Εγώ θυμάμαι, σου λέω, επειδή πηγαίναμε από πολύ μικρά, ρε παιδί μου, στην Κέρκυρα, κατεβαίναμε το καράβι και αυτό μου έχει μείνει στο μυαλό μου, ότι υπήρχαν, με το που κατέβαινε στο καράβι, υπήρχαν άνθρωποι που κρατάγανε, ξέρω εγώ, τάδε δωμάτια, ελάτε, σε αυτό το μέρος, ξέρω εγώ, τόση τιμή. Ναι. Και τώρα πας κάπου και είναι. Εντάξει, να σου πω κάτι. Δεν θα το κάναμε και λόγω ηλικίας. Έχουμε 5G, ξέρω εγώ. Θέλω να σου πω, έχουμε το γκροκ κάθεται και βρίζεται με τους οπαδούς του Παναθηναϊκού. Δηλαδή, θέλω να σου πω. Είναι λογικό να τα έχεις όλα αυτά, όλες αν έχεις το κινητό σου, να μπορείς να κλείσεις ένα φαγητό, να μπορείς να κλείσεις. Δεν μ' αρέσει. Ναι. Να μπορείς να κλείσεις ένα δωμάτιο από το κινητό σου, να παίρνεις τον deal, να μην δίνεις λεφτά, γίνονται όλα. Εντάξει, δεν είναι. Τι λέμε τώρα. Έτσι λειτουργεί ο κόσμος. Δυστυχώς ή ευτυχώς, αυτή είναι η φάση τώρα. Ναι, εντάξει. Σου κάνει, δεν σου κάνει, απλά ξέρεις, είναι κάτι μεγαλύτερο από σένα που απλά πρέπει να προσαρμοστείς πάνω σε αυτό και να φτιάξεις τις ανάγκες σου. Και το πώς θα λειτουργήσεις και το πώς θα κλείσεις και το πώς θα πορευτείς. Ναι, εντάξει. Πάνω σε αυτή τη συνθήκη. Ναι, εννοείται. Τι να κάνεις τώρα. Και δεν έχει και νόημα να κάτσεις να γκρινιάζεις. Προφανώς και μου άρεσε που πήγαινες, ας πούμε, στοιχεία Ανάφη και στοιχεία Αμοργό και δεν είχε 1 τρισεκατομμύριο τουρίστες να παίζουν ρακέτες και ούνους, ας πούμε, για να βάζουν ηχιάκια. Ναι, μου άρεσε. Αλλά πλέον δεν είναι έτσι. Ξέρω εγώ. Δηλαδή. Υπάρχουν ακόμα κάποια νησιά που. Υπάρχουν. Πες με ένα. Εντάξει, πιστεύω ότι τα νησιά, ας πούμε, του Βορείου Αιγαίου όλα, επειδή είναι και μεγάλα, μπορείς να πας και να έχεις μια. Είναι μακριά, αυτό σου λέει. Εντάξει, και λέει δεν θα κάνω κυκλάδα. Δεν πειράζει, εντάξει, δεν θα κάνω κυκλάδα. Και πήγαινε μερικές μέρες τον Ιούλιο. Και έρχεσαι πάλι η διακοπή. Και πήγαινε τον Αύγουστο σε ένα νησί τέτοιο. Δηλαδή, ρε παιδί μου, πώς πάω. Πω για τη Μυτιλήνη που την ξέρω σίγουρα. Στη Μυτιλήνη, αν πας 10 μέρες. Στη Λέσβο, Στη Λέσβο, ναι. Αν πας στη Λέσβο 10 μέρες τον Αύγουστο, 15 Αύγουστο, τις πιο hot μέρες. Να πούμε 12 με 22. Ναι. Επειδή είναι τεράστιο νησί, μπορείς να είσαι κάθε. Τώρα εκεί δεν πάει ο κόσμος στη Λέσβο. Του φαίνεται μακριά, ξέρω εγώ. Δεν είναι. Οκ, εντάξει. Αν κάτσεις πολύ, δεν σου να πας για ένα Σαββατοκύριακο, προφανώς δεν έχει νόημα. Αν πας για 10 μέρες, 2 εβδομάδες, ωραία, εντάξει, θα κάνεις 10 ώρες στο πλοίο, εντάξει, οκ. Μετά θα είσαι εκεί τόσες μέρες. Σιγά. Και εκεί πραγματικά είναι τόσο μεγάλο το νησί που μπορείς να, ακόμα και το 15 Αύγουστο, να είσαι σε μια παραλία
που δεν θα είναι ο ένας πάνω στον άλλον. Αυτό είναι το θέμα. Μπορείς να φας καλά χωρίς να έχεις κλείσει 3 μέρες πριν. Είχαμε πάει στην Τίνο τώρα 15 Αύγουστο πριν 3-4 χρόνια και τρώγαμε πρωινό σε ένα ωραίο μαγαζί και πάμε και τους λέμε να κρατήσουμε ένα τραπεζάκι για το βράδυ. Και μας λένε βράδυ, για να δω, έχει σε μια εβδομάδα. Εντάξει, αυτό είναι ιδέα, ρε. Δηλαδή, αυτό σου λέω. Εκεί ήθελα να πραγματικά να μπω στο επόμενο πλοίο και να φύγω. Αυτά τα νησιά εγώ πριν τα αποφεύγω. Ναι. Δηλαδή δεν θα είναι επιλογή μου να πάω σε ένα τέτοιο. Δεν θα είναι επιλογή μου, ρε φίλε. Δεν μπορώ. Και καθόμαστε μετά. Για να πω ότι είμαι εκεί και να κάνω το reel και το. Ναι. Και μετά αυτό με εκνευρίζει. Το reel. Το reel και το Instagram. Μα είχε Vitamin C στις Κυκλάδες. Άσε μας καημένοι. Στην Τίνο είχαν γίνει διακοπές μας έτσι. Δηλαδή, ξυπνούσαμε. Πού θα φάμε το βράδυ, τηλέφωνα να βρούμε. Ναι, όχι, ρε, εσύ. Και ανάλογα με το πού θα τρώγαμε το βράδυ. Αυτό είναι στρες. Και ανάλογα με το πού θα τρώγαμε το βράδυ, πηγαίναμε για μπάνιο. Για να βολεύει. Δεν είναι τώρα αυτό το πράγμα. Εντάξει. Αν κλείσαμε στην τάδε ταβέρνα σε αυτό το χωριό, είναι αυτή η παραλία κοντά, πάμε εκεί για να πάμε μετά κατευθείαν. Στρες. Και όλα αυτά για το πρώτο βράδυ που δεν κλείσαμε να φάμε πουθενά, γιατί το ζήσαμε ρομαντικά ότι εντάξει, είμαστε διακοπές, δεν θα κλείσουμε. Και φάγαμε σουβλάκια, Και μπήκαμε μετά τη θάλασσα στο αυτοκίνητο και πηγαίναμε από χωριό σε χωριό να κάτσουμε κάπου να φάμε και δεν είχε πουθενά. Και είχε περάσει ένα 3ωρο και λέγαμε. Φάγαμε σουβλάκια, ξέρω. Ή φάγαμε, δεν θυμάμαι, σε μια μέτρια ταβέρνα που δεν είχε κόσμο και το φαΐ προφανώς. Και υπήρχε λόγος που δεν υπήρχε. Ακριβώς, γιατί συνήθως εντάξει. Άμα πας κάπου σε τέτοιο νησί Αύγουστο και βρεις τραπέζι κατευθείαν, κάτι συμβαίνει. Εντάξει. Είναι και το hype αυτό που λες, ότι ρε παιδί μου, πριν πας σε ένα νησί, έχεις διαβάσει 5 άρθρα, έχεις δει 3 TikTok βίντεο που θα σου πούνε όλοι τα ίδια εστιατόρια, οπότε όλοι που θα πάνε θα προσπαθήσουν να φάνε εκεί για να το αποστάρουν μετά, ότι πήγα και έφαγα και εγώ εκεί, που θα είναι αυτοί που έχουν μαγαζί και στην Αθήνα, που θα είναι οι άνθρωποι που θα βλέπεις και στην Αθήνα, που θα είναι ο μπάρμαν που είναι στην Αθήνα, ο DJ που βλέπεις στην Αθήνα. Απλά μεταφέρει τη φάση της Αθήνας στο νησί. Το μπαρ το βράδυ πάλι που θα το έχει κάποιος που έχει και μπαρ στην Αθήνα με το DJ που παίζει και στην Αθήνα. Είναι αυτό το πράγμα. Οκ, εντάξει. Εκεί πρέπει λίγο να. Ωραίο, το καταλαβαίνω, μια χαρά να είναι καλά οι άνθρωποι να περνάνε όμορφα. Εντάξει, αφού τους γεμίζει. Εμένα αυτό απλά δεν μου φαίνεται. Πόσο γεμίζει όλο αυτό και πόσο είναι απλά ένα διαρκές κυνήγι της φάσης. Αυτό δεν είναι διακοπές, είναι απλά μεταφορά μιας φάσης. Ναι, και είναι αυτό. Ψάχνω τη φάση και στο νησί. Εντάξει, βέβαια, τι θέλει ο καθένας. Καλά, προφανώς. Εμάς. Δεν θα γίνουμε εμείς αστυνομία. Όχι, εννοείται. Εμάς πια δεν μας εκφράζει αυτό το πράγμα. Να πάω στο μπαρ το συγκεκριμένο που επειδή έχει το hype πρέπει να πάω. Χίλιες φορές να πάω στο μπαρ το τελειωμένο το ναυάγιο. Ναι. Που θα παίζει εκεί πέρα 5 ώρες ο DJ, θα αφήνει ολόκληρο το τραγούδι. Δεν θα έχει DJ. Ναι, ή δεν θα έχει καν DJ. YouTube. Ή θα έχει DJ. Θα έχει YouTube και να σου πω και κάτι. Και θα παίζει και διαφημίσεις. Ναι. Και θα σηκώνεται κάποιος κάθε 12 λεπτά να πατάει το skip. Να πατάει το skip. Ναι. Και θα είναι. Ή θα έχει DJ που θα είναι ο DJ που θα μένει στο νησί, θα είναι ο ξάδερφος του αυτού που έχει τον μπαρ. Να μην έχει καθόλου DJ. Δεν θέλω να έχει DJ. Όχι. Να είναι γιόλο, ρε παιδί μου, τίποτα. Εδώ. Πιείτε ρε κεράτα να τυφλωθείτε αυτό. Ναι. Και ακούστε ελαφρολαϊκά, ξέρω εγώ, ή ακούστε τρανς. Εντάξει. Το άλλο πού στέκεσαι στην άλλη τάση που παίζει πολύ πια. Πηγαίνετε εσείς διακοπές στα νησιά, εγώ θα φύγω από τη χώρα, πάω στο εξωτερικό. Οκ. Εγώ το ακούω πολύ. Δηλαδή, το έχω κάνει κιόλας τα τελευταία χρόνια με 2 φορές. Δεν το έχω κάνει. Δεν το έχω κάνει Αύγουστο, το έχω κάνει Ιούλιο. Υπήρχε στο μυαλό μου μια Ιταλία για φέτος, αλλά δεν πρόλαβα να το κανονίσω. Σκέφτηκα ότι το παιδί θα καεί στους 57 βαθμούς που θα έχει στην Ιταλία. Ναι, οπότε και η Ιταλία τον Αύγουστο δεν είναι και εύκολη. Δεν είναι ότι είναι. Ας πάμε Σεπτέμβρη, κατάλαβες. Δηλαδή ναι. εκεί κάπως. Οκ, ξέρω εγώ. Όχι, εγώ το ακούω πάρα πολύ. Θέλω να σου πω, τα ίδια λεφτά θα είναι ρε. Τι να πας στις Κυκλάδες, το να κλείσεις μια εβδομάδα στις Κυκλάδες, να πας 10 μέρες στην Ιταλία. Ναι. Μία ή άλλη θα είναι. Δηλαδή και τα ακτοπλοϊκά, ξέρω εγώ, έχουν φτάσει στο Θεό. Για τα εγχώρια, τα ντόπια. Τα δωμάτια είναι επίσης στο Θεό. Ναι, όχι μια χαρά. Τα φαγητά είναι πλαφόν, το τι θα φας τόσο θα δώσεις. Και αν κάνεις και κάτι. Δεν είναι ότι θα σου βγει 10 ευρώ το άτομο κάπου, εκεί 50 οικογένεια. Ξέρεις, δεν έχει 50, 60, 70, αυτό. Και αν κάνεις και κάτι όσο δίνεις, δηλαδή να πω και στην Αθήνα. Ναι. Και αν κάνεις και κάτι λίγο πιο εναλλακτικό.
δεν πας στην Ιταλία, ρε παιδί μου. Πας road trip στα Βαλκάνια. Πας, ξέρω εγώ. Ναι. Πας βγήκε ακόμα πιο φτηνά. Ναι, ο Μίχος τώρα δεν πήγε στην Αλβανία με τις μηχανές. Ναι. Και road trip αυτό. Δηλαδή, road trip στα Βαλκάνια ξέρω διάφορους που κάνανε. Και πολλές μέρες, 10 μέρες. Είμαι υπέρ και κάποια στιγμή. Δηλαδή, υπάρχει στο μυαλό μου ότι θα ήθελα να κάνω ένα road trip, ρε παιδί μου, είτε βαλκανικό. Όχι προς Βουλγαρία, αλλά προς την άλλη πλευρά, προς της πρώην Ιουγκοσλαβίας. Είτε ξέρω εγώ Ιταλό Ριβιέρο, Γαλλία, ξέρεις, τέτοιο. Ναι, απλά εντάξει, το Ιταλό Ριβιέρο τέτοιο είναι ακριβά. Εννοώ, ρε παιδί μου, ξέρεις, θα δώσει λεφτά πάλι, αλλά οκ, ναι, εντάξει. Θα δεις κάτι άλλο. Το πλανάρεις, το φτιάχνεις, δεν είναι ότι. Θα δεις κάτι άλλο. Πού δεν δίνεις, δηλαδή θέλω να πω. Εντάξει, υπάρχουν, ρε παιδί μου, πας, τι να σου πω τώρα. Στην Αίγινα. Όχι, για εξωτερικό λέω. Πας 5 μέρες στη Γεωργία, ξέρω. Οκ. Εκεί δεν θα δώσεις πολύ λιγότερα λεφτά. Ναι, αλλά ξέρεις τι, εγώ εκεί πέφτω στην παγίδα του έτσι όπως μου τα μάθανε, ρε παιδί μου. Το καλοκαίρι είναι θάλασσα. Στη θάλασσα. Ναι. Σε αυτό εκεί δεν θα κάνω το σκόντο με τίποτα. Εντάξει, το ακούω. Γι' αυτό σου λέω και τον Αύγουστο. Δηλαδή, ο Αύγουστος ήσουν θάλασσα, τίποτα άλλο. Τι να πούμε. Δηλαδή, είναι πολύ οκ που 10 Ιουλίου δεν έχω κάνει ακόμα μπάνιο στη θάλασσα. Δεν έχω κάνει ακόμα, θα κάνω σύντομα. Αλλά ρε φίλε, εντάξει, τον Αύγουστο τι μας μένει, ξέρω εγώ. Ναι, όχι, εντάξει, εννοείται. Δεν ξέρω. Επίσης αυτό που παίζει πολύ είναι το αποφεύγουμε νησιά. Και αυτό το ακούω πάρα πολύ. Πάρα πολύ υπέρ. Είμαι πάρα πολύ υπέρ. Πάμε Πελοπόννησο, πάμε Πήλιο, πάμε. Πάρα πολύ υπέρ. Δηλαδή έτσι όπως έχει γίνει, σου λέω, ρε παιδί μου, ξέρεις τι γίνεται. Πάμε πάλι στο παλιά και το σωστό τώρα. Παλιά οι ντόπιοι μπορούσαν να κάνουν διακοπές στα νησιά. Πλέον νιώθω, και όχι νιώθω, έτσι είναι, ότι δεν μας αφορούν. Οι κυκλάδες δεν αφορούν ούτε καν τον Αθηναίο. Ναι. Αφορούν τον τουρίστα. Ναι. Κατά κύριο λόγο, ναι. Δηλαδή θέλω να πω. Ναι, αφορούν τον τουρίστα. Και δεν περιμένει ο Έλληνας του νησιού να βγάλει λεφτά από τον τόπιο. Θα βγάλει λεφτά από τον τουρίστα. Που έχει να δώσει. Από την οικογένεια των Αμερικάνων, από την οικογένεια των Ιταλών, την οικογένεια των. Θα δώσει 5 ευρώ το νερό και θα πει: οκ, είναι 5 ευρώ το νερό. Μια χαρά. Δεν βγαίνει. Ξέρω εγώ, τι να σου πω. Ναι. Όχι, και εγώ το στηρίζω πολύ αυτό. Γιατί και για πρακτικούς λόγους. Και επίσης μπορείς να δεις και πάρα πολλά πράγματα. Και έχει να κάνει, έχει να κάνει και με την ηλικία. Δεν μην ακουγόμαστε και σαν τέτοιο. Και στη φάση, και εγώ αν ήμουν τώρα 10 χρόνια νεότερο, θα σου λέγα: εντάξει, τι λέτε, θα νησιά. Ναι, εντάξει. Εγώ, ας πούμε, πέρυσι πήγα μια εβδομάδα στο Κυπαρίσι, το οποίο είναι υπέροχο. Στη μαγευτική Λαγωνία. Ναι. Και ήμασταν όλη μέρα στην παραλία. Τρώγαμε στην παραλία. Και το βράδυ, ξέρω εγώ, βγαίναμε για ένα ποτό και πάλι όλο αυτό. Εντάξει, μπορεί πριν 10 χρόνια να βαριόμουν να το κάνω αυτό. Ναι. Θα ήθελες κάτι πιο. Ναι. Να πιεις, να βγεις. Ναι, να βγω, να ξενυχτήσω, να πάω και σε ένα μπαρ. Πέρσι μου είχε φανεί παράδεισος. Ότι Παναγία μου καθόμουν ένα μήνα να το κάνω αυτό το πράγμα. Να ξυπνάω, να πηγαίνω με τα πόδια στην παραλία. Οι κουρασμένοι millennials θα νιώσουν τώρα. Ναι. Που μας ακούνε. Εντάξει. Κουρασμένοι από τη ζωή και από τα agencies και από τα γραφεία. Ρε παιδί μου, εντάξει. Και οι διακοπές πρέπει κάποια στιγμή να είναι και διακοπές. Δηλαδή. Αυτό σου λέω. Αυτό δεν σου λέω. Δηλαδή. Το ότι ξεχνάω που δουλεύω μετά. Αυτό μου αρέσει, ρε παιδί. Ναι, το οποίο ξέρεις, το ψάχνω κι εγώ αυτό πια. Να πηγαίνω κάπου και να μην έχω. Κάποτε μπορεί να το κοροϊδεύεις. Εννοείται. Να μην έχω μια μισή ώρα οδήγηση για να πάω για μπάνιο. Να μην έχω πηγενέλα. Να μην είναι όλα. Σε ενοχλεί η οδήγηση το καλοκαίρι? Το κάθε μέρα, ναι. Το κάθε μέρα, ναι. Ναι. Δηλαδή, ρε παιδί μου, είχα πάει στην Κρήτη πριν 2-3 χρόνια. Εντάξει, Κρήτη έχει οδήγηση. Αλλά προσπαθούσαμε να μην είμαστε κάθε μέρα να πηγαίνουμε κάπου μακριά. Να πάμε τη μία μέρα. Ναι, αλλά ξέρεις όμως εκεί τι κάνεις. Πας, κάθεσαι 5 ώρες και φεύγεις. Ναι. Αλλά και θέλαμε τη μία μέρα να πάμε στην κοντινή παραλία. Του 20 λεπτού να ξεκουραστούμε. Και την επόμενη μέρα να πάμε στη μια μισάωρη. Θέλει λίγο, εντάξει. Ναι, το κάθε μέρα, όλη μέρα σε ένα αυτοκίνητο. Δηλαδή μ' αρέσει να ξυπνάω και να είναι η παραλία δίπλα και να ξέρω ότι θα πάω με τα πόδια και θα γυρίσω με τα πόδια και δεν θα πάω να φάω με τα πόδια, να είναι όλα εύκολα. Ναι, για μένα μπορώ να μιλήσω. Πλάξεις τι γίνεται, εμένα στην εξίσωση μπαίνει και ο Γιώργης, οπότε θα πρέπει και αυτός κάτι να κάνει, κατάλαβες. Ναι, οπότε ξεκινάω έχοντας στο μυαλό μου ότι
Ότι θα χρειαστεί κάποια οδήγηση για να. Ναι, καλά. Για να βρεις κάτι να απασχολήσεις. Δηλαδή... Αλλά και πάλι δεν θα είναι δύσκολο, ας πούμε, να ήσασταν κάπου που θα. Δεν θέλει μια βάση. Ναι, αλλά δεν θα είναι δύσκολο. Είτε για να γυρίσεις, να τον κοροϊδέψεις κάπως, να κάνει. Αλλά σκέψου να είστε κάπου και κάθε μέρα να πρέπει να έχεις το Γιώργο στο αυτοκίνητο μια μισή ώρα. Πήγαινε μια μισή ώρα, έλα. Όχι, εντάξει, αυτό είναι. Αυτό δηλαδή. Θα μου λέει και αυτό φτάνει. Ναι, δηλαδή, τι κάνουμε, τι ήρθαμε να κάνουμε. Αφήστε με ήσυχο. Γυρίστε με πίσω. Συνέχεια σε ένα αυτοκίνητο. Ντροπή σας, ξέρω. Αυτό. Εντάξει, θα πει βέβαια στην Ελλάδα είναι ελάχιστα τα νησιά που έχουν τόση οδήγηση. Εντάξει, είναι η Κρήτη, είναι η Λέσβος που λέγα πριν, μπορεί να το έχει, ξέρεις. Ναι. Σε αυτά θα ήθελα, ας πούμε. Πάντα λέω ότι είναι ένα μεγάλο νησί. Ακριτικό δεν το έχω κάνει ακόμα, να σου πω την αλήθεια. Δεν έχω για Κρήτη. Κρήτη έχω πάει σε. Ναι, μια Λίμνο, Σάμο. Το Ανατολικό, ναι, αυτά. Τα οποία δεν είναι και τόσο κορεσμένα. Δηλαδή πιστεύω βρίσκεις. Τώρα να ψάξεις για 15 Αύγουστο, πιστεύω σε αυτά τα νησιά θα βρεις κάπου να μείνεις. Άρα πού καταλήγουμε? Ότι τη μίνιμουμ απόλαυση, ξέρω εγώ, ρε παιδί μου, τα απλά πράγματα. Εγώ κάπως έτσι το έχω στο μυαλό. Για μένα το μυστικό για μένα είναι, να σου πω, συγγνώμη, μιλάω όλη την ώρα πάνω σου, δεν πειράζει. Δεν θα σου παρεξηγήσω. Πατάτες τηγανιτές, χωριάτικοι, καλαμαράκια, μπύρα και θάλασσα. Ναι, εννοείται. Και βασικά αυτό που θα πω πριν, το μυστικό για καλές διακοπές πλέον στην ηλικία μας και το 2025, ξέρεις, με όλους τους παράγοντες στην εξίσωση, είναι να ξέρεις τη φάση σου, ρε παιδί, να ξέρεις τι σ' αρέσει και να κυνηγάς αυτό. Να μην είναι, ξέρεις, πάμε και βλέπουμε. Να ξέρεις ότι σ' αρέσει, θέλω να πάω για να κάνω αυτό. Αυτό που είπες, ξέρω εγώ. Ή να είμαι όλη μέρα στην παραλία. Ή να είμαι, ξέρω εγώ, ότι με νοιάζει να έχει ωραίες θάλασσες και ωραίο φαγητό. Να ξέρεις τι ψάχνεις, ρε παιδί μου, και να ψάχνεις να βρεις αυτό. Ναι. Και θα το βρεις. Εντάξει. Θα απορρίψεις ένα νησί, θα βρεις ένα άλλο, θα ψάξεις λίγο παραπάνω στα δωμάτια. Δωμάτια έχω να πω ότι πιο εύκολα βρίσκεις από τηλέφωνο παρά από πλατφόρμα. Καλά, προφανώς. Δηλαδή. Προφανώς. Μια συμβουλή είναι. Προφανώς. Βρείτε δωμάτια από την πλατφόρμα και πάρτε το τηλέφωνο. Ναι, εννοείται. Δηλαδή έχω βρει έτσι δωμάτια πολλές φορές και μάλιστα. Εγώ έτσι βρήκα φέτος. Ναι. Και εγώ πολλές φορές και μάλιστα να μιλήσω με αυτή. Σε καλύτερη τιμή και να μου πούνε κιόλας ότι. Γιατί είχα βρει για 3 μέρες και ήθελα να κάτσω, ξέρω εγώ, 6 και μου είχε πει, την είχα πάρει τηλέφωνο και μου είχε πει θα σε βάλω στη φίλη μου που είναι δίπλα. Ναι. Άντε κάντε αυτό τώρα στην πλατφόρμα. Δεν παίζει, ρε. Ναι, δηλαδή αυτό. Βρείτε τηλεφωνάκι. Παραδοσιακά, μια χαρά. Θέλει λίγο υπομονή, εντάξει. Ξέρεις τι μόνο τι με χαλάει, ρε παιδί μου, στο έτσι όπως έγινε το ελληνικό καλοκαίρι, που σου λέει είμαστε προσαρμοστικά όντα. Δηλαδή οι κατσαρίδες είμαστε, επιβιώνουμε. Ναι. Τα καταφέρνουμε με τον ένα ή με τον άλλο τρόπο. Το μόνο που μπορεί να με διαλύσει είναι αυτό το πράγμα, το ότι δεν βρίσκεις. Το ότι δεν βρίσκεις. Ναι. Και σου λέω εκεί μπαίνει ότι πώς είναι δυνατόν να μην βρίσκω εγώ που το έχω ξανακάνει και την εμπειρία και που το έκανα. Που το νιώθεις και λίγο δικό σου. Ναι, δηλαδή πώς είναι το νησί τώρα. Και πώς είναι δυνατόν αυτό που βρίσκω να έχει 6.000 ευρώ για 4 μέρες. Δηλαδή, αυτό είναι λίγο που με έχει διαλύσει. Ναι, αυτό. Δηλαδή. Και αυτό είναι που με χαλάει. Να βάλεις στην πλατφόρμα, ας πούμε, να βρεις δωμάτιο και να σου βρει τις μέρες που θες ένα δωμάτιο που έχει 3.000 ευρώ το βράδυ, ξέρω εγώ. Και λες, Παναγία μου, πώς φτάσαμε εδώ. Ναι. Τι γίνεται τώρα. Και εκεί επανερχόμαστε πάλι στο ότι δεν αφορά τόσο τον Έλληνα, αλλά αφορά, ξέρω εγώ, τον τουρίστα. Ναι. Γιατί πάντα θα βρεθεί κάποιος που θα τα δώσει. Κάποιος Γάλλος συνήθως. Γιατί δεν είναι φοβερό ότι οι Γάλλοι είναι παντού. Δηλαδή, παντού, ρε. Παντού. Δηλαδή, Γάλλος. Να πας, τι να σου πω τώρα. Στην Πελοπόννησο να πας τώρα σε ένα χωριό δίπλα στην Αμαλιάδα να πας. Πύργο, ναι. Να πας στην Αμαλιάδα. Θα πετύχεις κάτι Γάλλους με πώς το λένε, με αυτοκινούμενο, μια οικογένεια Γάλλων. Και λες τώρα, πού το βρήκαν αυτό εδώ οι Γάλλοι, πώς βρέθηκαν εδώ οι Γάλλοι. Πάντα, ναι. Είναι μεγάλη αλήθεια αυτό. Τι άλλη είναι η μεγάλη αλήθεια του καλοκαιριού? Εγώ τώρα είμαι σε φάση κατάρριψης αλήθειας. Δεν ξέρω. Δηλαδή. Ξέρεις ότι. Πώς είχαμε κάνει με τα κλισέ επεισόδιο. Ότι ρε παιδί μου, ξέρεις, λίγο τα κλισέ αυτά τα εγκαταλείπουμε. Δηλαδή. Μας χτυπάει καθημερινά.
Όχι, δεν καταλαβαίνω. Ρε παιδί μου, η ταβέρνα, η κλασική που έχουν αλλάξει αυτό βασικά. Καταρρίπτονται από μόνο του. Θα καταρρίπτει η ίδια η ζωή. Ναι. Ότι πρέπει να βρούμε καινούρια. Ναι. Όπου και από τη στιγμή που δεν πάμε εκεί πέρα δεν μπορούμε να τα καταλάβουμε τα καινούρια. Και δυστυχώς. Δηλαδή θέλω να πω στην Τίνο, έχω να πάω 10 χρόνια πριν ξεκινήσει να γίνεται φάση. Και δεν θέλω να ξαναπάω. Δηλαδή, πήγαινε Σεπτέμβρη, ξέρω εγώ. Ναι. Αυτό. Δεν θα ήθελα να πάω Αύγουστο. Πήγαινε Σεπτέμβρη. Φοβάμαι ότι όπως λέμε για τις πόλεις όλες οι ευρωπαϊκές ότι γίνονται λίγο ίδιες, ότι και πολλά νησιά έχουν αρχίσει και γίνονται λίγο ίδια. Φοβάμαι ότι αυτό, ρε παιδί μου, έχουν αρχίσει πολλά νησιά να γίνονται ίδια. Ξέρεις, το γαστροκουτούκι, το χιμπάρ, το beach bar στην παραλία, η πίτσα στο ξυλόφουρνο, τα μαγαζάκια με τα κοσμήματα και με τα τέτοια. Τι λίγο, ρε παιδί μου, περπατάς στη χώρα ενός νησιού και δεν πολύ καταλαβαίνεις σε ποιο νησί είσαι. Χάνω το χαρακτήρα. Αυτό, δηλαδή, σαν αλήθεια αυτό αφήνω. Ότι όπου και να πας, λίγο πολύ. Εντάξει, δεν θέλω να κλείσουμε με γκρίνια. Ωραίο είναι το ελληνικό καλοκαίρι. Ωραίες θάλασσες, ωραία μπάνια, ωραίο φαγητό. Και δεν πρέπει να ξεχνάμε. Απλά είναι ένας αγώνας το να βρεις. Ναι, εννοείται. Κάτι το οποίο δεν θα σε διαλύσει και οικονομικά, ψυχολογικά. Και είναι μεγάλη τύχη ότι εντάξει τώρα. Η γραφικότητα που λέμε, ότι είμαστε τυχεροί που ζούμε στην Ελλάδα. Που είναι αλήθεια όμως. Ότι έχεις τόσες επιλογές για να πας διακοπές. Που κάπου θα βρεις να πας, δεν υπάρχει περίπτωση. Δηλαδή πάντα κάπου θα βρεις να πας καλά. Όποτε και να το ψάξεις, κάπου θα βρεις. Κάπου θα βρεις σαν ωραία. Να περάσει ωραίο ο κόσμος. Εντάξει, θα κάνουμε και άλλα επεισόδια, αλλά όσοι φύγετε και τώρα να περάσετε. Ναι, επειδή θα αρχίσει να φεύγετε και από τώρα, όσοι δεν μας ακούσετε, εμείς Ιούλιο εδώ θα είμαστε. Αν μας ακούσετε και δεν το έχετε κάνει ήδη, βάλτε μας κανένα αστεράκι. Ναι, αφήστε. 5 συνήθως μας αρέσουν. Δηλαδή, αφήστε και κανένα σχόλιο. Ναι. Μας ακούτε σε Apple, Google, Apple, YouTube, Spotify, όχι Google, στο YouTube και στο One Man φυσικά. Και τα λέμε την επόμενη εβδομάδα. Τα λέμε την επόμενη εβδομάδα μαυρισμένη και καλοκαιρινή. Και εσείς να κάνετε και κανένα μπάνιο και εδώ θα είμαστε. Γεια σας. Τέλειο, μισό ωράκι.